Και πριν συνεχίσω, θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Κάντε και ένα like και μοιραστείτε και το βίντεο. Όλα αυτά θα μου δώσουν χαρά και κουράγιο για να συνεχίσω και σας ευχαριστώ. Συνήθως, η αληφή είναι ένα προϊόν που εφαρμόζεται στο δέρμα για θεραπευτικούς σκοπούς, όπως για την ανακούφιση από ερεθισμούς, εγκάβματα, ξηρότητα ή για την ενυδάτωση και την αναζωογόνηση του δέρματος. Επίσης, χρησιμοποιείται σε καλλυντικά προϊόντα για την περιποίηση του δέρματος και των μαλλιών. Σε αυτό το βίντεο θα δείτε γενικές οδηγίες για να φτιάξετε αληφή με τον πιο απλό τρόπο. Θα χρειαστείτε βαζελίνη ή φυσικό κερί από μέλισσες και θα χρειαστείτε βότανα ή ένα συνδυασμό βοτάνων ανάλογα με τη χρήση που θέλετε να κάνετε. Μπορείτε εκτός από τα βότανα να χρησιμοποιήσετε έτοιμα αιθέρια έλαια ή βάματα. Θα πρέπει όμως πριν ξεκινήσετε την Παρασκευή να γνωρίζετε την κατάλληλη δοσολογία. Και επειδή η βαζελίνη έχει πολλές χρήσεις, μην παραλείψετε να δείτε το σχετικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι. Ο σύνδεσμος βρίσκεται κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. «60 γραμμάρια αποξηραμένων ή 150 γραμμάρια φρέσκων βοτάνων σε 500 γραμμάρια βαζελίνης ή φυσικού κεριού». Χρησιμοποιείτε μικρές ποσότητες 3 φορές την ημέρα. Φυλάσσετε σε αποστηρωμένα σκουρόχρωμα γυάλινα βαζάκια μέχρι και 3 μήνες σε δροσερό και σκοτεινό μέρος. Αναμίξτε βαζελίνη ή κερί σε ένα γυάλινο σκεύος, σε μπαν-μαρί, σε χαμηλή φωτιά, μαζί με ψιλοκομμένα βότανα και σιγοβράστε το μείγμα για 15 λεπτά ανακατεύοντάς τα συνεχώς. Φιλτράρετε και στύψτε το μείγμα των βοτάνων σε ένα σουρωτήρι προσεκτικά, γιατί καίει ακόμα, και τοποθετήστε το σε γυάλινα αποστηρωμένα σκουρόχρωμα βαζάκια. Κλείστε τα καπάκια χωρίς να το σφίξετε πολύ. Όταν κρυώσει, κλείστε πολύ καλά τα καπάκια και βάλτε ετικέτες.